nije imamo dobijeno od 3,5 do 7,5 iliadi glasovi oficijalno, pod mnogu teški okolnosti i učestvo vo izborite, totalno marginalizirani, izolirani i obvinjeti od site grčki mas medijumi i poširoko, kako antigrčki elementi, agenti, platenici, nacija, na Gligorov, na Skopje i tako natamo. Така што и тоа што добиваме после целата ова политика на денационализација од минатите деценији е премногу. Трето, што е многу важно, што е контраргумент и така импарираме на нашите грчки сограјани е дека ако е толку малечко, ако е толку мал бројот на малцинството, значи колку што се гласовите на вино жито, и ако се предвидуваат за малцинствата спрема меѓународните конвенции X права, па нели кога си во ситуација да исчезнеш треба X плюс да се примени, ако се сметаш дека си едно демократско општество. И на крајот само ќе ви кажам како одговоривме на еден член на Грчката национална комисија за човекови права, кога многу убаво ни го постави прашањето, кога сте многу, зошто само толку малку гласат за вас? И јас му реков, господине, можете да ми кажете во Атина колку има хомосексуалци? Тој ми веле, сигурно има илјади. Не? Ако решат хомосексуалците во Атина да речат, ево во Синдагма да направат демонстрација, колку ќе излезат надвор? И немаше одговор. Сакам да речам дека прашањето беше, ако си маргинализиран, ако твојот идентитет е табу тема, ако ти си априори неприятен... Тоа ги плаши другите, ги обесхрабрува. Апсолутно. Тоа е... Како што нема толеранција кон другите идентитети или определби на грчките граѓани да се изразат како што сака да се изразат, така исто има и со македонското малцинство. Има ли, Павлос, например, има ли случај кога некој ти приоѓат, ти вели македонец, мама, имам проблем, страф ми е? Поголемиот број. Поголемиот број. Како оди тој притисок? Работат во државна администрација, да речеме, па ако се декларира, смета дека ќе изгуби работа или нема да има кариера? Каде е, кои се лостовите преку кои се прекршува овој притисок? Па тоа е еден спектар на мерки што почнува од државните институции до мас медиумите. А конкретно во последните години улогата на државата ја има преземено на вистина светот на мас медиумите, но и самите грчки граѓани. Ео, јас имав, например, пред 2-3 дена лично инцидент. После кратка моја појава пред 3 дена, 4 во една емисија во Грција, што за прв пат не поканиле после неколку години да зборуваме, во јавната администрација кога влегов, од една девојка што ја познавам, гледав дека имав, односно имав директно напад зошто и реков овие работи што ги реков на овај приватен ТВ канал во Атина. Значи, влегуват во таа ситуација на притисок кон малцинството и самите грчки граѓани. Се дебатирали за таа тема во јавност? Не, за жал, не. И мислам дека тука е дефицит и на информирање и на демократија во Грција, бидејќи, знаете што, мислам дека ако се направи еден напор од одредени демократски структури во Грција да им се објасни во грчката јавност дека имат право на македонштина и други, или да им се објасни зошто македонскиот идентитет и тие луѓе што го присвојуваат како свој и имат право да мислат и да го присвојуваат како таков, може нешто позитивно да се движи во иднина кога зборуваме за ово прашање. Инаку ќе биде тешко. Ајде пред да продолжиме. Мојот колега Атанас Кировски, кога престојувавме во Солун, учествуваше на една од дебатите на телевизија Алфа. Еве еден инсерт од таа дебата да видите како тоа изгледаше со уште неколку мина грци, политичари и новинари. Во Грција на сите национални телевизии, за разлика од кај нас, секојдневно се води дебата за надворешната политика на земјата и македонското прашање. Во неа се вклучени пратеници, интелектуалци, министри, а бараат можност да бидат вклучени и луѓе од Македонија, така што изминатата недела во повеќе наврати бев гостин во дебата во живо отворена во самите вести на повеќето национални грчки телевизии. Сепак оваа дебата во Грција е хендикепирана, бидејќи во неа често учествуваат крајни националисти кои наместо аргументи
користат навреди, провокации и невистини. Ова е дел од амбиентот на дебатата во рамките на Централниот дневник на телевизија Алфа, која траеше цели 25 минути. Кире Кировски, για ποιο λόγο εμένετε τόσο πολύ σε αυτές τις θέσεις που έχετε? Ακούσαμε και τις δηλώσεις του Υπουργού σας των Γιατί Εξωτερικών. Γιατί έχουν γερούς προστάτες. Κυρίου Μιλοσόφσκι, το λέω σωστά το όνομα, Μιλοσόφσκι είναι. Ζητήσατε από την Ελλάδα, από εμάς, να γνωρίσουμε τη χώρα σας ως Μακεδονία, γιατί αυτό το έχουν κάνει ήδη 120 κράτη-μέλη των Ηνωμένων Εθνών. Είναι δυνατόν με τέτοιες δηλώσεις να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε διαπραγματεύσεις μιας κοινής συμβιβαστικής λύσης? Γιατί από την ελληνική πλευρά δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Εμείς έχουμε προχωρήσει το μισό κομμάτι του δρόμου. Όχι, αυτό είναι ένα μονοπλευρές, πώς το βλέπουν στην Ελλάδα το θέμα, ότι η Ελλάδα ήδη έχει κάνει πολλά και ότι η άλλη πλευρά, η Μακεδονία, είναι αδιάλακτη, όμως εγώ δεν συμφωνώ απολύτως με αυτό. Για πέστε μου, γιατί θέλετε, γιατί μας ζητάτε να σας αναγνωρίσουμε ως Μακεδονία? Για να λυθεί το πρόβλημα. Η Μακεδονία λέει. Ναι, δεν λέει γύρω έτσι, η Σκόπια. Μα αφού δεν Μακεδονία είναι δυνατόν να συμβεί αυτό. Μα αφού εγώ Μακεδόνα, σημαίνει έτσι, Μακεδονία λέω, οπότε, ακριβώς. Τι κουβεδιάζουμε, δε. Μα και 120 χώρες λένε Μακεδονία. Ναι, τότε και ο διεθνής τύπος λέει Μακεδονία. Όχι, μπορεί. Τότε τι βέτα θα βάλουμε? Κύριε Κυρόφσκι, από αυτό το σημείο, στο δεν συμφωνούμε στα ονόματα, μέχρι του να βγαίνει ο Υπουργός σας των Εξωτερικών και να λέει άντε, Ελλάδα, ελάτε να μας αναγνωρίσετε ως δημοκρατία της Μακεδονίας, έτσι όπως θέλουμε ακριβώς εμείς, απλά και εξάστερα, αυτό είναι προκλητικό και αναρωτιέμαι γιατί το κάνετε. Μα, υπάρχει λόγος εσωτερικός? Αυτό μπορεί να το θεωρείτε προκλητικότητα, όμως πρέπει να ξέρετε ότι 2 εκατομμύρια κόσμος στα βόρεια σύνορα της Ελλάδος θεωρεί προκλητικότητα ότι μια χώρα λέει ότι θα βάλω βέτο στην ένταξή σας για να μπείτε στο ΝΑΤΟ. Αυτό δεν είναι μια προκλητικότητα? Όχι, δεν είναι προκλητικότητα. Όχι προκλητικότητα, το θεωρούν μια εχθρότητα. Καλησπερίσω και το βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γεράσιμο Γιακουμάτο, και το βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Γιώργο Λιάνη. Κυρία Στάι, πριν κάνετε ερώτηση, επειδή έχω εκνευριστεί λιγάκι. Γιατί? Θέλω να πω στον κύριο Σλάβο, τον δημοσιογράφο, τον κύριο Εξκοπίων, δεν ξέρω πώς λέγεται το όνομά του. Κυρόφσκι. Ότι πρόκληση, δεν με ενδιαφέρει. Σλάβος Εξκοπίων. Πρόκληση, ξέρετε ποια είναι? Πρόκληση είναι, κυρία Στάι, με εσάς μιλάω. Κυρία Στάι, πρόκληση είναι. Στο χαρτονομίσμα της Ελλάδος, εάν είχαμε βάλει στη Μακεδονία μας και τα Σκόπια, τα είχαμε προσαρτήσει γιατί είναι, αφού είναι η Μακεδονία ελληνική, θα λέγαμε ότι είμαστε εθνικιστές, ότι είμαστε προκλητικοί. Όταν οι κύριοι, οι Σλάβοι, βάζουν στο χαρτονόμισμά τους το Λευκό Πύργο, αυτό είναι πρόκληση, κυρία Στάι. Αυτό είναι πρόκληση. Και δεν μπορεί κανείς να μιλάει σε καμιά γλώσσα διπλωματική όταν στο χαρτονόμισμά τους βάζουν στο Λευκό Πύργο. Να, γιατί δεν δέχομαι τον Σλάβο, συνομιλητή μου, και δεν δέχομαι αυτά. Κύριε Κυρόφσκι, έχετε χαρτονομίσματα τα οποία κυκλοφορούν? Ελλάδα, όχι, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Κύριε Γιακουμάτο, δεν κυκλοφορούν, λέει, αυτά τα χαρτονομίσματα. Μα δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Κυρία Στάι, υπάρχει ο χάρτης που καταθέτει ο Στεφάνη στο μνημείο. Έχουμε δει και αυτό κυκλοφόρησε. Δεν είναι δικό μου. Εδώ έχει αριθμό. Προσπάθεια έγινε να κυκλοφορήσει, αλλά δεν κυκλοφορεί επισήμως από εκεί. Μπορεί να έχουν κυκλοφορήσει τέτοιο πράγμα. Αυτό δεν είναι επίσημη στάση της χώρας. Το πρώτο. Μην μιλάτε όλοι μαζί. Αυτή είναι πρώτη πρόκληση και πρέπει να την καταλάβει ότι χαϊβάνια δεν είμαστε. Είμαστε Ευρωπαίοι, δημοκράτες, ανεχόμαστε καλά, αλλά μέχρι ένα σημείο. Δεν υπάρχει αυτό το χαρτονόμισμα, κύριε Γιακουμάτε. Και εν πάση περιπτώσει, καταγγέλλεται το συνομιλητή μας. Θα έπρεπε να καταγγέλλεται την κυβέρνηση που συνομιλεί με τα Σκόπια. Τι είναι αυτό που λέτε τώρα? Ένα. Εντάξει, εγώ το έχω εδώ. Άμα είναι ψεύτικο, είναι ψεύτικο. Είναι αληθινό. Να δώσω το λόγο στον Γιώργο Τολιάνη και μετά στον κύριο Κυρόφσκι, γιατί νομίζω ότι. Κύριε Γιακουμάτο, μια τελεία. Όταν πάει μια να μου τελεία, πατήσει παρακαλώ. Τα ιερά και τα όσια, δεν θέλω καμιά κουβέντα. Λοιπόν, καμία. Κύριε Λιάνη, βλέπω ότι ο κύριος Γιακουμάτο ξεσπάθωσε. Όχι, δεν ξεσπάθωσε. Γιατί το βέτο φαίνεται δεδομένο. Εγώ θα ήθελα, κύριε Λιάνη, να μα πείτε. Κύριε Γιακουμάτο, αφήστε να μιλήσει και κάποιο άλλο. Ξεσπάθωσα, μου λέτε. Όταν γελάει προσωπικά. Αφήστε να δώσω λόγο στον κύριο Λιάνη, σα παρακαλώ. Γιατί άλλο είμαστε στην Μακεδονία και να μην ονομαστεί κόκκινη μόνο μιλιά, μια ερώτηση εγώ. Θέλω εγώ να βάλω. Τι είναι τόσο κακό που εγώ είμαι Σλάβος? Είναι φάουλ το εξής. Ότι διεκδικείτε εδάφη ελληνικά, έχετε αλληλεγγύες τάσεις και έχετε και στο άγνωστο στρατιώτη εκεί από κάτω προσαρτημένοι μέχρι τη Χαλκιδική. Εσείς. Ισλάβοι. Okay, εσείς χρησιμοποιείτε τη λέξη Σλάβοι σαν να είναι κάτι πιο χαμηλό από τους άλλους. Όχι. Υψηλού. Αυτό δεν το δέχομαι εγώ. Είστε Σλάβοι όμως. Είμαστε Σλάβοι και εμείς είμαστε υπερήφανοι με τη σλαβική κουλτούρα μας. Εγώ ταυτόχρονα σας λέω, Σλάβο Μακεδόνες, το πολύ που πάει.